Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, στο TV War του Mad και του Metal Hammer. Soundtrack στην σημερινή μας εκπομπή, Χαλή, είναι το νέο δεύτερο άλμπουμ των Poltergeist που λέγεται Muddy Mermaids. Κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό και σήμερα εδώ στην ταπεινή αυτή εκπομπή και στο ταπεινό αυτό στούντιο φιλοξενούμε τον frontman των Poltergeist, τον Άλεξ που κάνει ποδαρικό στο TV War. Τι κάνεις? Όλα καλά, εσύ? Όλα καλά. Poltergeist, πόσα χρόνια, Άλεξ, κρατάει αυτή η ιστορία? 8, 9, δεν θυμάμαι ακριβώς, κάπου εκεί περίπου. Τι ήθελες, ποιο ήταν το ζητούμενό σου όταν δημιούργησες αυτό το συγκρότημα, τι ήθελες να εκφράσεις, τι ακριβώς ήθελες να φτιάξεις? Τι ήθελα να εκφράσω? Ναι. Δεν ξέρω, απλά θέλαμε να ροκάρουμε τότε. Γενικά υπήρχε και μια έξαρση στο λεγόμενο stoner, κίνημα, όλη αυτή η κατάσταση με τους Night Stalker, με τους Lord, με τους Engine. Γενικά ήταν σε έξαρση. Εμείς γουστάραμε λίγο παραπάνω τα blues, το southern rock. Το πήγαμε λίγο προς τα εκείνη την κατεύθυνση, όχι προς το desert που ήταν τότε πολύ στα πάνω του. Φάγαμε λίγο δικαστήριο γιατί ήταν περίεργο για εκείνη την εποχή. Σου λέει τη southern, μεγάλη από τη γειτονιά, είσαι από τα εξάρχεια, που πας ας πούμε. Αλλά περάσαν τα χρόνια και φτάσαμε σήμερα όπου και μόδα έγινε και πολλά σχήματα έχουμε που παίζουν southern metal και ναι. Καλά πήγε. Μ' αρέσει που μιλάς με ταμπέλες, τις αγαπάω πάρα πολύ, τις λατρεύω, είναι για να συνεννοούμαστε. Μίλησες για desert rock, μίλησες για stoner metal και έρχεσαι εδώ πέρα τώρα, φίλε μου καλέ, και μου βγάζεις μια καινούρια ταμπέλα, προσκυνώ πραγματικά, swamp metal. Μάλιστα. Για πες μου, το metal του Βάλτου τώρα, τι ακριβώς είναι αυτό? Κοίταξε να δεις. Ναι. Γενικά υπάρχει ένας έρωτας με τον Βάλτο, τα βατράχια, τα κροκοδίλια, τους γυρίνους, την όλη ατμόσφαιρα. Μας αρέσει ο Βάλτος. Από πού κρατάει αυτό? Τον ψάχνεις από που κρατάει, κρατάει. Αυτό είναι το βασικό, το ότι κρατάει. Κοίταξε, βασικά δεν είναι καινούριος όρος. Η σκηνή της Σαβάνα περιγράφεται ως swamp metal, δηλαδή μπαρονές που είπες και πριν, Καηλέσα, Black Tusk, δηλαδή αυτές οι μπάντες από τη Σαβάνα χρησιμοποιούν λίγο πολύ τον όρο, αλλά για να περιγράψουν τοπογραφικά το τι είναι τους Βάλτους στη Σαβάνα. Εμείς το κάνουμε λίγο πράξη, δηλαδή θα ακούσεις βατράχια μέσα, θα ακούσεις επιρροές από blues, από το metal του νότου, τέλος πάντων, Ορλεάνη, Τέξας, που έχουμε επηρεαστεί πολύ. Θα ακούσεις όμως και λίγο σκοτεινή ατμόσφαιρα, με την έννοια που είχαν τα gothic σήμερα δεκαετία του 80, δηλαδή όχι πλήκτρα και ιστορίες για αγρίους. Κιθαριστικά, ατμοσφαιρικά πράγματα, δηλαδή να βγαίνει όλο αυτό το σκατόψυχο της υποθέσεως του Βάλτου μέσα από κιθάρες και όχι από καινούρια μέσα. Ναι. Αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Παλιότεροι σίγουρα θυμούνται, ξέρουν. Λοιπόν, το δεύτερο άλμπουμ, το Muddy Mermaids, κυκλοφόρησε πριν από λίγο καιρό. Διάδοχος του ντεμπούτου σας, του Southwards. Και νομίζω πως η μπάντα έχει κάνει ένα μεγάλο βήμα από τότε. Και τα τραγούδια έχω την αίσθηση πως είναι καλύτερα και η ταυτότητα του γκρουπ έχει λίγο γίνει πιο συγκεκριμένη, νομίζω. Κοίταξε, κάθε μπάντα πιστεύω με την πάροδο των ετών οριμάζει, βρίσκει τον ήχο της. Τώρα εμείς λίγο βιαστήκαμε να βγάλουμε δίσκο τότε, μας είχαν πιάσει οι τρέλες μας και βρήκαμε τον ήχο μας με τα χρόνια. Άλλοι περιμένουν πολλά χρόνια μέχρι να βγάλουν πρώτο δίσκο, ξέρεις, και είναι πιο έτοιμη η ταυτότητά τους. Σίγουρα παίζει ρόλο η μουσική που είναι πλέον στην μπάντα, που δίνουν και αυτοί το κάτι παραπάνω, στο που καταλήγει ο ήχος γενικώς και το τι είναι αυτό που παίζουμε. Περισσότερη εμπειρία και στις ηχογραφήσεις και με τα live, γενικότερα εξελίσσεσαι, φτάνεις κάποια στιγμή που θέλεις. Αν με πιάσει λίγο το ποιητικό μου που δεν με πιάνει συχνά, είναι η αλήθεια. Όχι, διαβάζοντας τον τίτλο Muddy Mermaids, αυτό το οποίο φαντάζομαι είναι Muddy, λάσπες, βάλτους που λέγαμε νωρίτερα και η ομορφιά της γοργόνας που βγαίνει από μέσα, κάπως έτσι. Η παραδοξότητα της γοργόνας, αν θέλεις. Ναι. Κοίταξε, γενικότερα δεν βρίσκουμε με μυθικά πλάσματα του Βάλτου. Υπάρχουν, δεν υπάρχουν, δεν τα φτιάχνουμε εμείς. Δεν μπορείτε να βάλετε το heavy metal από μέσα σας, δηλαδή. Για κανένα λόγο. Για κανένα λόγο. Μπορεί να μην έχουμε μαλλιά όπως εσύ, αλλά. Εντάξει, οι άλλοι έχουνε. Τα μουσια είναι τα νέα μαλλιά έτσι κι αλλιώς. Έτσι, οπότε αυτή είναι η φάση. Δεν κλειστάς και το μαξιλάρι. Αλλά η αλήθεια είναι πως εκφράζει πολύ αυτό το δίσκο. Δηλαδή αυτή η στροφή προς το Βάλτο, προς τη λασπουριά που λες. Γενικότερα. Οι γοργόνες τώρα metal παίζουμε, πρέπει να έχουμε κάποιο στοιχείο, ξέρεις. Ναι, το να βάλεις ένα μονόκερο μέσα θα ήταν πολύ κλισέ. Ναι, βάλαμε μια γοργόνα. Κατάλαβα. Λοιπόν, και ακούγοντας το δίσκο, ακούμε αυτό το heavy rock, heavy metal, απλά τραγούδια, ωραία τραγούδια, τραγούδια που βασίζονται σε ρίφ, έτσι και σε παθιασμένες
ερμηνείες, έχω την εντύπωση πως πρέπει να κουράζεσαι πολύ όταν τραγουδάς. Ψυχολογικά. Δηλαδή βγαίνει ένας πολύ συναισθηματικός φόρτος από μέσα. Κοίταξε να δεις. Κουράζομαι λόγω ηλικίας μάλλον και ότι δεν αθλούμε. Και κοντεύω να πέσω νεκρός μετά. Αλλά γενικότερα, ναι, η αλήθεια είναι πως βάζουμε πολλή ενέργεια όλοι σε αυτό να το κάνουμε. Και οι στίχοι είναι λίγο. Έχουν μια βαρύτητα ειδική πλέον. Και ναι, η αλήθεια είναι πως βάζουμε πολύ αγώνα, πολύ μεράκι μέσα και όντως. Πάντως, ενώ πάνω κάτω ο δίσκος κινείται σε ένα συγκεκριμένο μουσικό πλαίσιο, το φινάλε του, το Muddy Mermaid στο τραγούδι, είναι αρκετά διαφορετικό. Και θα έλεγες ότι με κάποιο τρόπο δείχνει την ταυτότητα που θα ακολουθήσει το συγκρότημα στην επόμενη του κυκλοφορία. Κοίταξε, στην ουσία, ναι. Είναι το τραγούδι το οποίο είναι ατόφιο swamp metal κομμάτι. Δηλαδή, καλά πέραν το γυναικείο φωνητικό που είναι κάτι που δοκιμάσαμε πρώτη φορά και από ό,τι ακούω από σένα, καλά πήγε. Ναι, πολύ, πολύ ωραία. Είναι αυτό που δείχνει το προς τα πού θα κινηθεί η μπάλα. Δηλαδή είναι το πιο σκοτεινό κομμάτι που έχουμε και δείχνει τη νέα ταυτότητα που θα χαράξουμε στο επόμενο άλμπουμ. Για πες μου τώρα, γενικότερα ο σύγχρονος Έλληνας heavy rocker τι ζόρι τραβάει με τον αμερικάνικο νότο? Έχουμε μια έξαρση southern metal σχημάτων στην Ελλάδα. Ή ξαφνικά όλοι άρχισαν να γουστάρουν τους Down 20 χρόνια ξέρω εγώ μετά την εμφάνισή τους ή κάτι άλλο έγινε? Λοιπόν, έχει πλάκα γιατί πριν έρθω στην εκπομπή ήμουνα με τον Μπιπέρι από τους Λάκη. Ναι. Και γελάγαμε με το θα γίνει πάλι η κλασική ερώτηση για κάποιες μπάντες που παίζουν αυτό το είδος και πώς γίνεται και στην Ελλάδα έχουμε αυτή την έξαρση με τον Νότο. Ναι, κάποιος μου είχε πει ότι το Southern Rock σχετίζεται με το ρεμπέτικο και έτσι υπάρχει η ελληνική επαφή, ξέρω εγώ, του. Νομίζω πως ξέρω και ποιος το είπε. Ναι. Κοίταξε να δεις, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει καμία σχέση. Η νοοτροπία και η κουλτούρα της Ελλάδας, και ειδικά αν κάποιος έχει βρεθεί στον Αμερικάνικο Νότο, καμία επαφή. Δεν έχουμε καμία σχέση με αυτούς τους τύπους, άλλη κουλτούρα, άλλος τρόπος σκέψης, άλλη φιλοσοφία. Μάλλον οι Έλληνες γουστάρουν πολύ Σάμπαθ, το αποδείξανε και στις συναυλίες που κάνει Σάμπαθ εδώ όσες φορές ήρθανε. Και γενικότερα μας αρέσει το metal. Και επειδή έχουν πολύ πλούσια σκηνή γενικότερα εκεί, και επειδή επίσης ο Έλληνας μάλλον αρνείται πεισματικά σαν μεταλλάς και το πιστοποιούν τα πόσα live από παλιές μπάντες γίνονται που είναι τίγκα και βλέπεις πιο μοντέρνα πράγματα τα οποία δεν πάνε τόσο καλά στην Ελλάδα. Του αρέσει η σκηνή του Τέξας, της Ορλεάνης, γιατί έχει βγάλει metal στα μέτρα μας. Το πιο μοντέρνο, το νεοϊορκέζικο για παράδειγμα, κατάλαβες, ποτέ δεν πήγε τρελά στην Ελλάδα γιατί ο Έλληνας έχει μια αντίρρηση στο πολύ μοντέρνο. Ναι, δηλαδή, για να παραφράσουμε την κλασική ατάκα της ελληνικής ταινίας, όλη η αλήθεια είναι Black Sabbath. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Παίξατε και με τους Σκίναρ το καλοκαίρι. Ναι, δόξα τω Θεώ, έγινε και αυτό. Για πες, πώς ήταν αυτό? Δηλαδή, νομίζω πως είναι το απόλυτο έτσι, το να μοιραστείς τη σκηνή με τους Lynyrd Skynyrd σε ένα συγκρότημα που έχει αναφορές από τον νότιο ήχο. Κοίταξε να δεις. Όταν μας το είπανε ότι θα γίνει, μάλλον ότι υπάρχει πιθανότητα να γίνει, ήμασταν σε φάση, όπως λέει και το κορίτσι μου, άιρε. Δηλαδή, ξέρεις, δεν παίζει να γίνει. Από εκεί και πέρα, πραγματικά απίστευτη εμπειρία. Εύχομαι σε κάθε μπάντα να βιώσει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, δεν σου κάθεται κάθε μέρα να βγεις, να έχει 8.000 κόσμο, μένεις λίγο παγωτό, λες τώρα τι έγινε εδώ πέρα. Πόσο μάλλον όταν ξέρεις ότι οι καπάκια μετά από σένα θα βγουν η σκήνα. Δηλαδή, το ότι είσαι backstage μαζί τους και τα λέτε στο χαλαρό και είναι αυτοί οι οποίοι, πώς να το πω, με αυτούς μεγάλωσες ακούγοντάς τους, ειδικά για μπάντα που έχει σχέση με το Southern Metal. Δηλαδή δεν πάει πιο πάνω. Ξέρεις, άντε να έρθουν και μόλι χάτσετ να τελειώνουμε, δηλαδή, να λήξει το έργο. Είναι απίστευτη εμπειρία, επαγγελματισμό στα τέρματα. Η όλη παραγωγή, δηλαδή από τα πρώτη φορά που είχαμε καμαρίνι, χιούτς με τα πάντα, ξέρεις, είμαστε σε φάση που είμαστε. Γαμό, ήχος, μηχανήματα, άψογα. Και επίσης βλέπεις μετά το του Σκίναρ και είσαι σε φάση. Το ζήσα, ξέρεις, αυτό πάει για τα εγγόνια μου να έχω να διηγούμε. Ωραία. Ήταν να παίξετε και με τους Βάιτους το καλοκαίρι που πέρασε, αλλά δυστυχώς είχαμε τις αρρώσκες του Τσάντλερ και τις ατυχίες του. Δεν έγινε αυτή η συναυλία. Τι ετοιμάζετε τώρα, ναι? Τι ετοιμάζουμε τώρα? Βασικά τώρα θα κάνουμε μια μικρή παύση. Γιατί αυτός ο δίσκος άργησε πολύ να βγει σε σχέση με τον προηγούμενο. Και οφείλουμε, χρωστάμε να βγάλουμε κάτι για να καλύψουμε το κενό που αφήσαμε. Οπότε θα μπούμε Οκτώβρη-Νοέμβρη στούντιο. Θα δουλέψουμε με τον Dave Castillo που έχει κάνει Κατατόνια, Bloodbath, Opeth κτλ.
Ελπίζουμε να έχουμε ένα καλό ήχο κι εμείς όπως και αυτές οι μπάντες. Και ευελπιστούμε καλό Σεπτέμβρη, Ιανουάριο μάλλον, να είναι έτοιμο και να δει το φως κυκλοφορίας μετά από κάνα 2 μήνες από αυτό. Οπότε για live πολύ περιορισμένα και θα δούμε. Κάτι συζητιέται προς Φεβρουάριο μεριά, θα δούμε αν θα γίνει. Ακόμα. Έτσι. Λοιπόν, ποιο είναι το βίντεο που έρχεται από το Muddy Mermaids? Έχουμε το Rivers and Oceans, το οποίο ξεχώρισε στον κόσμο περισσότερο. Είναι ενδεικτικό του ύφους σας. Κάποιος ο οποίος δεν έχει ακούσει ποτέ Poltergeist θα καταλάβει πάνω κάτω που κινείται αυτή η μπάντα βλέποντας, ακούγοντας αυτό το Είναι γιατί είναι από τα κομμάτια που κρατάνε ακόμα την ταυτότητα και του πρώτου και του δεύτερου δίσκου. Δηλαδή είναι ένα ρεζουμέ από τις δουλειές που έχουμε κάνει. Αν και το Muddy Mermaids, όπως λες, ήταν το κομμάτι το οποίο ξεχώρισα, ας το πούμε. Είναι και μεγάλο, πρέπει να το κάνεις Είναι 8 λεπτά, δεν έχουμε τόσα χρήματα, δυστυχώς δεν θα μπορούσαμε. Και κάναμε το Rivers and Oceans, το οποίο είναι το αμέσως επόμενο κομμάτι που γούσταρε ο κόσμος. Και βρήκαμε και ένα φίλο, τον Αλέξανδρο τον Αριστόπουλο, γιος του μεγάλου Αριστόπουλου, του σκηνοθέτη, ο οποίος, να είναι καλά το παιδί, έκανε αυτό το βίντεο. Μείναμε ικανοποιημένοι και εμείς και αυτός. Και ελπίζουμε να αρέσει και στον κόσμο. Να αρέσει και στον κόσμο. Οκ, Αλέξη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου στο TV War σήμερα. Και εγώ να είσαι καλά. Καλή σεζόν, καλό χειμώνα. Να πάνε καλά εκπομπές, να διαβάζουμε στο περιοδικό. Καλά τα λες. Καλά τα λες. Λοιπόν, το Muddy Mermaids, το δεύτερο άλμπουμ των Poltergeist, κυκλοφορεί και για 3 τυχερούς φίλους του TV War έχουμε 3 αντίτυπα του Muddy Mermaids, όπως και 3 φοβερά καταπληκτικά t-shirts με πειραγμένη την καταπληκτική φάτσα του Άλεξ επάνω. Για να τα διεκδικήσετε, μήνυμα, SMS στο 54121, MUD, κενό, TV War, Poltergeist. Όνομα, τεπώνυμο και καλή τύχη.